Καλησπέρα. Υπάρχει ένα βιντεάκι στα social που αποτυπώνει το διαγενειακό τραύμα, πώς μεταφέρεται το βάρος από τη μία γενιά στην άλλη. Είναι 4 γυναίκες οι οποίες διαδοχικά περνάνε ένα τεράστιο βαρύ σακί, η μία από το κεφάλι της το βάζει στο κεφάλι της άλλης. Η τελευταία όμως κάνει κάτι. Έχει μπροστά της ένα μικρό κοριτσάκι, κάνει κάτι διαφορετικό και αντί να περάσει το σακί πάνω στο κεφάλι του μικρού κοριτσιού και να το βαρύνει, του βάζει μια κορώνα. Έτσι όμως, σκεφτείτε λίγο, δεν σταματά το διαγενειακό τραύμα. Γιατί η μαμά, αν υποθέσουμε ότι είναι μαμά και κόρη, συνεχίζει να έχει το τραύμα πάνω στο κεφάλι της, δεν το βγάζει το σακί, δεν το δουλεύει, αλλά δίνει στο παιδί της μία κορώνα. Του λέει λοιπόν, θα ζήσεις όλα όσα δεν έζησα, ας υποφέρω εγώ. Αυτό είναι μία άλλη μορφή της διαιώνισης του διαγενειακού τραύματος. Σκεφτείτε.